με βολίδα Μουζακίτη στο 90 και 4 λεπτά ο Ολυμπιακός 1-0 τον Παναθηναϊκό χάρισε στον Ολυμπιακό τη νίκη με 1-0 επί του Παναθηναϊκού στον δεύτερο προημιτελικό του Κυπέλλου Ελλάδας και έστειλε τους ερυθρόλευκους στα ημιτελικά της διοργάνωσης. Σε ένα πολύ δυνατό ντέρμπι αιωνίων, ο Ολυμπιακός βρήκε τον γκολ της νίκης και της πρόκρισης στο φινάλε, ενώ 3 λεπτά νωρίτερα είχε χάσει πέναλτι με τον Αγιούμπ Ελ Κααμπή, ο οποίος σημάδεψε το δεξί δοκάρι του Λοντίγκιν. Ο Ολυμπιακός είχε την πρώτη καλή ευκαιρία στον αγώνα στο 10ο λεπτό, όταν από πάσα του Όρτα, ο Τσικίνιο βρέθηκε στην περιοχή από πλάγια αριστερά και σούταρε μετά από ένα κοντρόλ, με την μπάλα να φεύγει στην εξωτερική πλευρά των δικτύων του Λοντίγκιν. Στο 14 από κόρνερ του Ολυμπιακού η μπάλα πέρασε από όλους, έφτασε στον Ελ Κααμπή που δεν έκανε καλό κοντρόλ, δίνοντας την ευκαιρία στο Λοντίγκιν να μπλοκάρει, ενώ στο 18 από γρήγορη αντεπίθεση των πράσινων, το γύρισμα του Βαγιανίδη δεν βρήκε τον Ιωαννίδη που είχε πάρει θέση στην περιοχή των Πειραιωτών. Στο 30, ξανά από συνεργασία των Ντετέ και Βαγιανίδη, ο δεξιός μπακ των πράσινων γύρισε την μπάλα προς τη μικρή περιοχή, αλλά πέρασε από όλους, ενώ στο 36 από κακό διώξιμο του Πασχαλάκη, ο Ουναή από πολύ μακριά πλάσαρε με τη μία πάνω από τα δοκάρια. Στην εκκίνηση του δευτέρου ημιχρόνου, ο Ιωαννίδης συνεργάστηκε ωραία με τον Ντετέ και πάτησε στην περιοχή γυρίζοντας την μπάλα, όμως η άμυνα του Ολυμπιακού έδιωξε έγκαιρα και μακριά από τη μικρή περιοχή του Πασχαλάκη. Στο 48 ο Όρτα έβγαλε μια γλυκιά σέντρα από αριστερά, ο Ελ Κααμπή μπήκε στην τροχιά της μπάλας, αλλά δεν μπόρεσε να νικήσει τον Λοντίγκιν που μπλόκαρε σταθερά. Στο 52 από εξαιρετική πάσα του Τετέ, στο χώρο ο Πελίστρη έφυγε στο τέτα-τέτ, αλλά δεν έκανε καλό κοντρόλ και έδωσε την ευκαιρία στους παίκτες του Ολυμπιακού να αποκρούσουν. Ένα λεπτό μετά από πολύ ωραία κυκλοφορία του Ολυμπιακού, ο Όρτα σούταρε με τη μία, ο Λοντίγκιν απέκρουσε στη γωνία του και ο Ελ Κααμπή σκόραρε, αλλά το τέρμα του ακυρώθηκε ως offside. Στο 72 από μακρινή εκτέλεση φάουλ του Ροντινέη από τα αριστερά, η μπάλα πέρασε από όλους και ο Λοντίγκιν έδιωξε με τις γροθιές του πλάγια σε μια πολύ δύσκολη επέμβαση, ενώ στο 76 ο Ολυμπιακός άγγιξε τον γκολ όταν από μπαλιά στο χώρο ο Μαρτίνς βρέθηκε σε θέση βολής, αλλά ο Ίγκασον πρόλαβε έδιωξε σε κόρνερ με υπερένταση. Στην εκτέλεση του κόρνερ, ο Κοστούλας πήρε αμαρκάριστο στην κεφαλιά μέσα στην περιοχή, αλλά έστειλε την μπάλα παράλληλα και απομάκρυναν οι αμυντικοί του Παναθηναϊκού, ενώ στο 25-99 ο Ολυμπιακός κέρδισε πέναλτι σε μονομαχία του Μπιανκόν, με το Βαγιανίδη, με τον Ισπανό διαιτητή Μουνουέρα να πηγαίνει και σε on-field review δείχνοντας την εσχάτη των ποινών. Ο Αγιούμπ Ελ Κααμπή ανέλαβε την εκτέλεση στο 90 λεπτά και ένα δευτερόλεπτο, ο Λοντίγκιν έπεσε στην άλλη γωνία, όμως η εκτέλεση του Μαροκινού χτύπησε στο δοκάρι και απομακρύνθηκε. Στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων, ο Τζούριτσιτς έκανε τρομερή ενέργεια από τα αριστερά, πέρασε δύο παίκτες, όμως ο πλασέ του από πλάγια θέση πέρασε πάνω από τα δοκάρια του Πασχαλάκη. Στο τέταρτο λεπτό των καθυστερήσεων, ο Ολυμπιακός βρήκε τον γκολ της πρόκρισης, όταν από κακή απομάκρυνση της μπάλας από την άμυνα του Παναθηναϊκού, ο Μουζακίτης με καταπληκτικό βολέ στην κίνηση έκανε το 1-0 για τους ερυθρόλευκους, χαρίζοντάς τους τη νίκη και το εισιτήριο για τα ημιτελικά του Κυπέλλου. Διαιτητής Χουάν Μαρτίνεθ Μουνουέρα, Ισπανία. Κίτρινες 45 λεπτά Ορτέγα, 86 λεπτά Κάρμο, 51 λεπτά Μαξίμοβιτς, 71 λεπτά Βαγιανίδης.